Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε στο τρίτο podcast της σειράς «Η Οδύσσεια όπως πραγματικά την έγραψε ο Όμηρος». Αυτό είναι το δεύτερο μέρος της δεύτερης ραψοδίας. Χωρίσαμε τη δεύτερη ραψοδία σε δύο μέρη. Πρώτον, γιατί είναι μια μεγάλη ραψοδία και δεύτερον, γιατί παρουσιάζω τη ραψοδία αναλυτικά και κάνω μάλιστα και πολλά σχόλια, διότι αυτή τη ραψοδία δεν τη διδαχτήκαμε στο σχολείο. Στο σχολείο διαβάσαμε μόνο μία πολύ σύντομη περίληψή της. Επομένως, θεωρώ πως είναι μία εξαιρετική ευκαιρία να δούμε μαζί ακριβώς όλα όσα έγραψε ο Όμηρος. Στο προηγούμενο επεισόδιο μείναμε εκεί που ολοκληρώθηκε η συνέλευση που συγκάλεσε ο Τηλέμαχος και είπαμε μάλιστα πως ήταν η πρώτη συνέλευση που πραγματοποιήθηκε στην Ιθάκη έπειτα από 20 ολόκληρα χρόνια. Η συνέλευση διαλύεται και οι μνηστήρες επιστρέφουν στο παλάτι πεπισμένοι ότι έχουν επικρατήσει. Δεν έχουν καταλάβει ότι κάτι έχει αλλάξει. Ο Τηλέμαχος πήρε τη μεγάλη απόφαση και την ίδια ώρα, χωρίς κανείς να το αντιληφθεί, η θεά Αθηνά ετοιμάζει κρυφά το πλοίο που θα τον οδηγήσει στο πρώτο μεγάλο ταξίδι της ζωής του. Εδώ ο Όμηρος αλλάζει ατμόσφαιρα. Από τη δημόσια αγορά και τις αντιπαραθέσεις περνά στη νύχτα, στη μυστικότητα και στην προετοιμασία μιας αναχώρησης που θα αλλάξει την πορεία της ιστορίας. Η συνέλευση τελείωσε, οι Ιθακήσοι σκορπίζουν σιγά σιγά προς τα σπίτια τους, οι γέροντες συζητούν χαμηλόφωνα όσα άκουσαν και άλλοι πιστεύουν ότι ο Αληθέρσης έχει δίκιο και άλλοι φοβούνται πως έρχονται πολύ δύσκολες μέρες. Οι μνηστήρες όμως γελούν. Επιστρέφουν στο παλάτι σαν να μην συνέβη τίποτα. Μπαίνουν ξανά στην αίθουσα. Τα τραπέζια γεμίζουν και πάλι, τα κύπελα γεμίζουν κρασί, οι υπηρέτες τρέχουν να τους εξυπηρετήσουν, οι κιθαροδοί αρχίζουν πάλι να τραγουδούν. Αν κάποιος έβλεπε μόνο αυτή την εικόνα, θα νόμιζε πως όλα ήταν φυσιολογικά. Και όμως, τίποτα δεν είναι πια όπως πριν. Οι μνηστήρες δεν το γνωρίζουν. Αλλά από αυτή τη στιγμή έχουν αρχίσει ήδη να μετρούν αντίστροφα. Εδώ ο ποιητής μας κάνει κάτι υπέροχο. Οι μνηστήρες πιστεύουν ότι κέρδισαν τη συνέλευση και το πιστεύουν αυτό γιατί κανείς δεν τους έδιωξε και κανείς δεν τους τιμώρησε. Επομένως θεωρούν πως ο Τηλέμαχος παραμένει νέος και άπειρος, άρα όλα συνεχίζονται όπως πριν. Εμείς όμως γνωρίζουμε κάτι που εκείνοι αγνοούν. Η θεά Αθηνά έχει ήδη πάρει την απόφασή της. Ο Δίας έχει συμφωνήσει με αυτή την απόφαση. Ο Οδυσσέας έχει ήδη ξεκινήσει να επιστρέφει και ο Τηλέμαχος ετοιμάζεται να φύγει. Από την άλλη, οι μνηστήρες πανηγυρίζουν, ενώ στην πραγματικότητα έχουν ήδη χάσει. Αυτή είναι η μεγάλη δύναμη της δραματικής ηρωνίας. Ο θεατής γνωρίζει πολύ περισσότερα από τους ήρωες και γι' αυτό κάθε γέλιο των μνηστήρων ακούγεται σχεδόν τραγικό. Ας σταθούμε για λίγο εδώ. Πρόσεξε ότι ο Όμηρος δεν βιάζεται να τιμωρήσει τους κακούς. Ένας λιγότερο ικανός αφηγητής θα έφερνε μάλλον αμέσως τον Οδυσσέα στην Ιθάκη και θα ακολουθούσε μία μεγάλη μάχη και η ιστορία θα τελείωνε εκεί. Ο Όμηρος από την άλλη κάνει το αντίθετο. Αφήνει τους μνηστήρες να συνεχίσουν, τους αφήνει να γελούν, να τρώνε, να κοροϊδεύουν, να αισθάνονται ασφαλείς. Γιατί πιστεύεις πως το κάνει αυτό? Θα σου πω εγώ. Επειδή με αυτόν τον τρόπο η τελική τους πτώση θα είναι πολύ πιο δυνατή. Ο μεγάλος αυτός ποιητής γνωρίζει ότι η ένταση δεν δημιουργείται μόνο από τη δράση, δημιουργείται και από την αναμονή. Εδώ που τα λέμε δημιουργείται κυρίως από την αναμονή. Ενώ οι μνηστήρες γλεντούν, ο Τηλέμαχος απομακρύνεται. Δεν πάει στην αίθουσα των συμποσίων,
δεν κάθεται να τους παρακολουθεί, κατευθύνεται προς τη θάλασσα, μόνος. Και θέλω να το προσέξεις αυτό, η εικόνα είναι σχεδόν κινηματογραφική. Ο ήλιος έχει δύσει και το φως έχει αρχίσει να χάνεται. Τα κύματα ακούγονται απαλά. Ο νεαρός στέκεται μπροστά στη θάλασσα και σκέφτεται. Όλη του η ζωή άλλαξε μέσα σε μία μόνο ημέρα. Το πρωί ήταν ένας νέος που δεν ήξερε τι να κάνει. Το βράδυ έχει ήδη αποφασίσει να ταξιδέψει σε περιοχές που δεν τις γνωρίζει. Σκέφτομαι πόσο δύσκολο θα ήταν αυτό για έναν άνθρωπο που δεν είχε φύγει ποτέ από το νησί του. Ο Όμηρος δεν χρειάζεται να μας πει πόσο δύσκολο ήταν, νομίζω πως όλοι μπορούμε να το φανταστούμε. Μας λέει όμως πως ο τηλέμαχος υψώνει τα χέρια του και προσεύχεται στην άγνωστη θεότητα που τον επισκέφθηκε την προηγούμενη μέρα και εμείς γνωρίζουμε πως ο ίδιος δεν γνωρίζει ακόμη ότι ήταν η θεά Αθηνά. Ξέρει μόνο ότι εκείνος ο παράξενος ξένος άλλαξε τη ζωή του. Και γι' αυτό ο τηλέμαχος ζητά βοήθεια και αυτό είναι συγκινητικό, γιατί δεν προσεύχεται για πλούτη, δεν προσεύχεται για δύναμη, δεν ζητά να πεθάνουν οι εχθροί του, ζητά να μπορέσει να πραγματοποιήσει το ταξίδι που αποφάσισε. Μερικές φορές ξεχνάμε πως ο τηλέμαχος δεν έχει υπάρξει ποτέ ταξιδευτής. Δεν είναι ο Οδυσσέας, δεν είναι ένας έμπειρος θαλασσοπόρος. Είναι ένα παιδί που αποφάσισε να εγκαταλείψει όλα όσα γνώριζε. Και αυτό απαιτεί τεράστιο θάρρος. Και τότε εμφανίζεται ξανά η θεά Αθηνά. Όχι φυσικά με την θεϊκή της μορφή, για ακόμη μία φορά προτιμά την μεταμφίεση. Αυτή τη φορά η θεά Αθηνά παίρνει τη μορφή του μέντορα. Εδώ υπάρχει μια πολύ όμορφη λεπτομέρεια. Συνηθίζουμε σήμερα να αποκαλούμε μέντορα τον έμπειρο καθηγητή, τον σύμβουλο, τον δάσκαλο θα έλεγε κανείς που στηρίζει έναν λιγότερο έμπειρο άνθρωπο. Νομίζω βέβαια ότι κυρίως οι ξένοι χρησιμοποιούν την λέξη mentor για να περιγράψουν τον δάσκαλο που σας είπα, ο οποίος πήρε το όνομά του από τον μέντορα της Οδύσσειας. Ο μέντορας λοιπόν ήταν πραγματικό πρόσωπο. Ήταν πολύ καλός φίλος του Οδυσσέα. Σύμφωνα με τον Όμηρο, όταν ο Οδυσσέας έφυγε από την Ιθάκη για να πάει στην Τρία, εμπιστεύτηκε στον μέντορα τον οίκο του και φυσικά την ανατροφή του αγαπημένου του γιου, του τηλέμαχου. Δεν είναι τυχαίο που η Αθηνά επιλέγει ακριβώς αυτή τη μορφή. Ο τηλέμαχος αυτή τη στιγμή χρειάζεται κάποιον που να του εμπνέει εμπιστοσύνη, κάποιον που να μοιάζει με τον κόσμο του πατέρα του θα λέγαμε. Και ο μέντορας είναι φυσικά το ιδανικό πρόσωπο. Η θεά δεν χάνει χρόνο. Λέει στον τηλέμαχο να επιστρέψει στο σπίτι, να ετοιμάσει όσα χρειάζεται και να συγκεντρώσει κρασί και τρόφιμα. Και εκείνη θα φροντίσει για τα υπόλοιπα. Εκείνος δηλαδή. Θα βρει πλοίο, θα βρει πλήρωμα, θα οργανώσει τα πάντα. Εδώ όμως πρέπει να προσέξουμε κάτι. Η Αθηνά δεν κάνει το ταξίδι η ίδια ως μέντορ αντί για τον τηλέμαχο. Δεν τον παίρνει από το χέρι, απλώς απομακρύνει τα εμπόδια. Το περπάτημα όμως πρέπει να το κάνει ο ίδιος. Και αυτή είναι μία από τις ωραιότερες εικόνες της σχέσης θεών και ανθρώπων στην Οδύσσεια. Οι θεοί ανοίγουν την πόρτα, αλλά το κατόφλι πρέπει φυσικά να το περάσει ο άνθρωπος. Ο Όμηρος μας δείχνει κάτι πολύ ανθρώπινο. Σκέψου τη ζωή μας. Πόσες φορές χρειάζεται να κάνουμε το πρώτο μεγάλο βήμα, να αλλάξουμε δουλειά, να φύγουμε από το σπίτι μας, να ξεκινήσουμε κάτι καινούριο. Το πιο δύσκολο δεν είναι συνήθως το ίδιο το ταξίδι. Είναι η στιγμή που παίρνουμε την απόφαση. Αυτό ακριβώς αφηγείται εδώ ο Όμηρος.
Η πρώτη νίκη του τηλέμαχου δεν είναι ότι βρήκε πλοίο, δεν είναι ότι έφτασε στην Πύλο. Η πρώτη του νίκη είναι ότι είπε στον εαυτό του «θα φύγω». Και πολλές φορές αυτή είναι η πιο δύσκολη απόφαση που καλείται να πάρει ένας άνθρωπος. Η νύχτα έχει πλέον απλωθεί πάνω από την Ιθάκη. Στο παλάτι ακούγονται ακόμη γέλια, μουσικές και κύπελα που συγκρούονται. Κανείς δεν υποψιάζεται ότι λίγα μόλις μέτρα πιο πέρα, μια θεά και ένας νεαρός πρίγκιπας ετοιμάζουν το ταξίδι που θα αλλάξει για πάντα την ιστορία του νησιού. Και εδώ έχουμε άλλο ένα όμορφο μήνυμα. Οι μεγάλες αλλαγές στη ζωή δεν ξεκινούν πάντα με θόρυβο. Πολύ συχνά αρχίζουν μέσα στη σιωπή μιας νύχτας, όταν ένας άνθρωπος αποφασίζει ότι από την επόμενη μέρα δεν θα είναι πια ο ίδιος. Η θεά Αθηνά έχει ήδη δώσει τις οδηγίες της. Ο τηλέμαχος γνωρίζει πλέον όλα όσα πρέπει να κάνει. Απομένει όμως το πιο δύσκολο κομμάτι, να φύγει χωρίς να τον εμποδίσουν οι μνηστήρες. Ο ποιητής αλλάζει εντελώς τον ρυθμό της αφήγησης. Μέχρι τώρα όλα γίνονταν δημόσια. Στη συνέλευση, μπροστά στον λαό, μπροστά στους γέροντες. Τώρα όμως όλα γίνονται μέσα στη σιωπή της νύχτας. Σαν να παρακολουθούμε μια μυστική αποστολή. Ο τηλέμαχος επιστρέφει στο παλάτι, δεν μιλά με τους μνηστήρες, δεν ανακοινώνει τίποτα. Πηγαίνει κατευθείαν στη γυναίκα που εμπιστεύεται περισσότερο από κάθε άλλον μέσα στο παλάτι του, στην Ευρίκλεια. Η Ευρίκλεια δεν είναι μια απλή υπηρέτρια. Είναι η γυναίκα που μεγάλωσε τον Οδυσσέα. Τώρα έχει μεγαλώσει και τον τηλέμαχο. Θα μπορούσαμε σχεδόν να πούμε ότι είναι η δεύτερη μητέρα του. Και αυτή η λεπτομέρεια έχει σημασία. Ο Όμηρος μας δείχνει ότι ένας μεγάλος οίκος δεν στηρίζεται μόνο στους βασιλιάδες, στηρίζεται και σε ανθρώπους που μένουν πιστοί επί δεκαετίες. Και η Ευρίκλεια είναι μία από αυτούς. Ο τηλέμαχος τη ζητά να του ετοιμάσει τρόφιμα, κρασί, αλεύρι, ό,τι τέλος πάντων χρειάζεται για ένα μεγάλο ταξίδι. Η γυναίκα αυτή τον κοιτάζει απορριμμένη. Δεν αργεί να καταλάβει ότι κάτι σοβαρό συμβαίνει και τότε εκείνος της αποκαλύπτει το σχέδιό του. Θα φύγει, θα αναζητήσει τον πατέρα του. Η αντίδραση της Ευρίκλειας είναι ανθρώπινη, θα λέγαμε. Δεν σκέφτεται βασίλεια, δεν σκέφτεται πολιτική, σκέφτεται μόνο το παιδί που μεγάλωσε εκείνη. Σχεδόν τον οικετεύει να μην ταξιδέψει. Η θάλασσα είναι επικίνδυνη. Ο πατέρας του χάθηκε στα κύματα και τώρα φοβάται μήπως χαθεί και ο γιος, ο τηλέμαχος. Ας σταματήσουμε για λίγο εδώ. Η Ευρίκλεια δεν φοβάται επειδή είναι δειλή. Φοβάται επειδή αγαπά τον μικρό. Πόσες φορές αυτό δεν συμβαίνει και σήμερα, Ένα παιδί φεύγει για να σπουδάσει ή για να εργαστεί κάπου αλλού, για να ξεκινήσει τέλος πάντων μια νέα ζωή. Και οι γονείς ή οι άνθρωποι που το μεγάλωσαν αισθάνονται το ίδιο ακριβώς. Δεν φοβούνται την αλλαγή, φοβούνται μήπως χάσουν τον άνθρωπό τους. Ο Όμηρος, 3.000 χρόνια πριν, περιγράφει ένα συναίσθημα που δεν έχει αλλάξει καθόλου. Και ίσως και αυτό να είναι το μεγαλύτερο μυστικό της διαχρονικότητας του έπους. Οι εποχές αλλάζουν, οι άνθρωποι όμως δεν αλλάζουν. Ο τηλέμαχος προσπαθεί να την καθησυχάσει. Τη ζητά όμως και κάτι ακόμη, να κρατήσει το ταξίδι μυστικό, να μην το πει ούτε στη μητέρα του, στην Πηνελόπη. Τουλάχιστον για λίγες ημέρες. Και εδώ πολλοί αναρωτιούνται, μα γιατί να μην ενημερώσει τη μητέρα του? Η απάντηση είναι απλή, επειδή την αγαπά, αλλά τη γνωρίζει πολύ καλά. Αν η Πηνελόπη μάθει ότι ο μοναδικός γιος της πρόκειται να φύγει νύχτα με πλοίο, ασφαλώς θα προσπαθήσει να τον εμποδίσει. Όχι επειδή δεν τον εμπιστεύεται, αλλά επειδή φοβάται. Και έτσι ο τηλέμαχος παίρνει
ίσως την πρώτη πραγματικά δύσκολη απόφαση της ζωής του. Κρατά ένα μυστικό από τη μητέρα του. Όχι από εγωισμό, μάλλον από ανάγκη. Και εδώ υπάρχει και κάτι ακόμη που συνήθως δεν προσέχουμε. Στην αρχή της Οδύσσειας, ο Τηλέμαχος ζητούσε συνεχώς συμβουλές. Τώρα είναι ο ίδιος που παίρνει αποφάσεις. Δεν ρωτά κανέναν αν πρέπει να ταξιδέψει. Έχει ήδη αποφασίσει. Δεν ζητά άδεια. Ζητά μόνο βοήθεια. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στο παιδί και στον ενήλικα. Ο ενήλικας ακούει συμβουλές, αλλά αναλαμβάνει ο ίδιος την ευθύνη της επιλογής. Και ο Όμηρος μας δείχνει αυτή την αλλαγή, χωρίς να την αναφέρει ούτε μία φορά, το πρόσεξες. Ενώ λοιπόν όλα αυτά συμβαίνουν στο παλάτι, η Αθηνά δεν μένει αδρανής. Παίρνει τη μορφή του Τηλέμαχου, γυρίζει στην πόλη, συγκεντρώνει ένα πλήρωμα, βρίσκει τους καλύτερους νέους μάλιστα, ετοιμάζει το καράβι. Ο ποιητής δεν χάνει εδώ χρόνο για να μας δώσει περιττές λεπτομέρειες. Μέσα σε λίγους μόνο στίχους βλέπουμε ολόκληρη την αποστολή να οργανώνεται. Και εδώ, ακόμη και σε αυτό το σημείο, υπάρχει κάτι πολύ όμορφο. Οι νέοι ακολουθούν χωρίς δισταγμό. Ο Τηλέμαχος που το πρωί έμοιαζε μόνος απέναντι στους μνηστήρες, το βράδυ έχει ήδη αποκτήσει συμμάχους. Δεν είναι πια το μοναχικό παιδί του παλατιού. Αρχίζει να γίνεται αρχηγός. Εν τω μεταξύ, μέσα στο παλάτι συνεχίζεται το συμπόσιο. Το κρασί ρέει άφθονο, οι μουσικοί παίζουν, οι μνηστήρες γελούν. Ο Όμηρος σχεδόν μας αναγκάζει να χαμογελάσουμε πικρά, γιατί εμείς γνωρίζουμε κάτι που εκείνοι αγνοούν. Ενώ αυτοί πίνουν, έξω από το παλάτι ετοιμάζεται το πλοίο που θα σημάνει την αρχή του τέλους τους. Αυτός είναι ένας από τους αγαπημένους τρόπους αφήγησης του Ομήρου. Δεν δείχνει δύο αντίπαλους στρατούς να συγκρούονται, δείχνει δύο διαφορετικούς κόσμους. Ο ένας ζει μέσα στην αλαζονία και ο άλλος εργάζεται αθόρυβα και στο τέλος πάντα επικρατεί εκείνος που εργάστηκε. Έχει πια νυχτώσει, ο ουρανός είναι γεμάτος αστέρια, το καράβι περιμένει δεμένο στο λιμάνι, η Αθηνά οδηγεί τον Τηλέμαχο μέχρι εκεί, τα τρόφιμα φορτώνονται, οι αμφορείς με το κρασί τοποθετούνται προσεκτικά, οι σύντροφοι ανεβαίνουν ένας-ένας στο κατάστρωμα και ο Τηλέμαχος ανεβαίνει τελευταίος. Στέκεται για μια στιγμή στην πρίμνη, κοιτάζει προς την Ιθάκη. Δεν ξέρει πότε θα επιστρέψει. Δεν γνωρίζει τι θα συναντήσει. Δεν γνωρίζει αν ο πατέρας του ζει. Γνωρίζει μόνο ένα πράγμα, ότι αν έμενε πίσω, δεν θα μάθαινε ποτέ. Και καμιά φορά αυτό είναι αρκετό για να ξεκινήσει ένα ταξίδι. Θα ήθελα να κλείσουμε τη δεύτερη ραψοδία με μία σκέψη. Πρόσεξε ότι μέχρι τώρα δεν έχουμε δει ούτε έναν άθλο. Ούτε μάχη, ούτε τέρας, ούτε κύκλοπα, ούτε σιρήνες. Κι όμως, η ιστορία είναι ήδη συναρπαστική. Γιατί? Επειδή ο Όμηρος γνώριζε κάτι που πολλοί αφηγητές ξεχνούν. Η μεγαλύτερη περιπέτεια δεν είναι πάντα να νικήσεις ένα τέρας. Μερικές φορές είναι να νικήσεις τον φόβο που σε κρατά ακίνητο. Αυτό ακριβώς έκανε ο Τηλέμαχος στη δεύτερη ραψοδία. Δεν κατέκτησε μια πόλη, δεν νίκησε έναν εχθρό, νίκησε τον εαυτό του. Και ίσως αυτή να είναι η σημαντικότερη νίκη κάθε ανθρώπου μέχρι σήμερα, Και έτσι ολοκληρώνεται η δεύτερη ραψοδία της Οδύσσειας. Όταν ξεκίνησε αυτή η μέρα, ο Τηλέμαχος ήταν ένας νέος που ένιωθε αδύναμος μέσα στο ίδιο το σπίτι του. Όταν τελειώνει, τώρα που τελειώνει αυτή η ραψοδία, ο Τηλέμαχος είναι ήδη ταξιδιώτης. Ναι, δεν γνωρίζει ακόμη ότι ο πατέρας του ζει, δεν γνωρίζει ότι οι δρόμοι τους πλησιάζουν όλο και περισσότερο, ούτε γνωρίζει ότι
οι θεοί έχουν αρχίσει να κινούν τα νήματα υπέρ του. Ξέρει μόνο πως έκανε το πρώτο βήμα και πολλές φορές στη ζωή, όπως και στην Οδύσσεια, το πρώτο βήμα, όπως είπαμε, είναι εκείνο που αλλάζει τα πάντα. Αν κάποιος μας έλεγε στην αρχή της Οδύσσειας ότι θα περάσουν 2 ολόκληρες ραψοδίες χωρίς να εμφανιστεί ουσιαστικά ο Οδυσσέας, ίσως να το απαντούσαμε «Μα πώς γίνεται, αφού αυτός είναι ο πρωταγωνιστής». Και όμως, όπως βλέπεις, ο Όμηρος ξέρει ακριβώς τι κάνει. Ας αναλογιστούμε λίγο τι συνέβη μέσα σε αυτές τις 2 ραψοδίες. Ο Οδυσσέας παραμένει μακριά, κι όμως η παρουσία του υπάρχει παντού. Στα λόγια του τηλέμαχου, στη νοσταλγία της Πηνελόπης, στους φόβους ίσως των μνηστήρων, στις αποφάσεις των θεών. Είναι σαν ένας άνθρωπος που απουσιάζει από το σπίτι του, αλλά όλοι συνεχίζουν 20 χρόνια μετά να μιλούν γι' αυτόν. Και όσο περισσότερο μιλούν, τόσο περισσότερο αισθανόμαστε κι εμείς την ανάγκη να τον γνωρίσουμε καλύτερα δηλαδή. Αυτή είναι άλλη μία μεγάλη αφηγηματική νίκη του Ομήρου. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμη. Αν συγκρίνουμε εδώ τον τηλέμαχο της πρώτης ραψοδίας με τον τηλέμαχο που ανεβαίνει στο πλοίο στο τέλος της δεύτερης ραψοδίας, δύσκολα θα πιστέψουμε ότι πρόκειται για τον ίδιο άνθρωπο. Στην αρχή βλέπουμε έναν νέο που διστάζει, που δεν ξέρει πώς να αντιμετωπίσει τους μνηστήρες, που ζει στη σκιά ενός πατέρα, τον οποίο σχεδόν δεν γνώρισε. Και στο τέλος βλέπουμε έναν άνθρωπο που μίλησε μπροστά σε ολόκληρη την Ιθάκη, που ύψωσε το ανάστημά του απέναντι στους ισχυρότερους άνδρες του νησιού, που πήρε μόνος του μία δύσκολη απόφαση και που επιβιβάζεται σε ένα πλοίο με προορισμό το άγνωστο. Ο τηλέμαχος δεν έχει γίνει ακόμη ήρωας, έχει όμως κάνει το πρώτο βήμα για να γίνει κι αυτός ένας μικρός ήρωας. Ο Όμηρος δεν μας λέει ότι οι άνθρωποι γεννιούνται γενναίοι. Μας δείχνει ότι η γενναιότητα καλλιεργείται με μικρές αποφάσεις, σιγά σιγά, με δύσκολες επιλογές, με βήματα που στην αρχή μοιάζουν ασήμαντα, μέχρι που μια μέρα κοιτάζεις πίσω και καταλαβαίνεις ότι έχεις αλλάξει. Ενώ το καράβι του τηλέμαχου ανοίγεται στο σκοτεινό πέλαγος, κάπου πολύ μακριά, σε ένα άλλο νησί, ένας άλλος άνθρωπος κοιτάζει την ίδια θάλασσα. Ο Οδυσσέας δεν γνωρίζει ότι ο γιος του ταξιδεύει για να τον βρει. Ο τηλέμαχος δεν γνωρίζει ότι ο πατέρας του έχει ήδη ξεκινήσει τον δρόμο της επιστροφής. Ο ένας κινείται προς την Ανατολή και ο άλλος προς τη Δύση. Και ο Όμηρος αφήνει τον αναγνώστη με μια υπέροχη προσμονή. Δεν μας ενδιαφέρει πλέον μόνο αν θα επιστρέψει ο Οδυσσέας. Αναρωτιόμαστε πότε θα συναντηθούν. Πότε θα συναντηθούν επιτέλους πατέρας και γιος. Και αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο επίτευγμα των 2 πρώτων ραψοδιών. Αν σου άρεσε αυτό το podcast, κάνε ένα like, άφησε ένα μήνυμα και στείλ το σε κάποιον που ξέρεις πως αγαπάει την αρχαία ελληνική γραμματεία. Θα τα πούμε σύντομα.